Καλημέρα, καλησπέρα σε όλους. Ανάλογα με το τι ώρα βλέπετε αυτό το βίντεο. Είναι Παρασκευή 7 Νοεμβρίου 2025. Σκοπός του βίντεο πάρα πολύ απλά. Πώς φέρνω λεφτά, πώς βάζω χρήματα στο recovery. Λοιπόν, για να κατανοήσουμε όλη τη διαδικασία, πρέπει να ξέρουμε ότι το recovery δουλεύει 50-50. 50% βάζουμε tokens από τη Homify και 50% βάζουμε USDC από κάποιο πορτοφόλι. Ιδανικά το MetaMask ή το Rabby Wallet, αποκεντρωμένο πορτοφόλι στη δικιά μα κυριότητα, για να βάζουμε και να βγάζουμε εύκολα χρήματα. Άρα λοιπόν δύο μεγάλα σκέλη. Να φέρω πρώτα τα νομίσματα μέσα στη Homify και το δεύτερο να καταθέσω USDC, να παντρευτούν αυτά τα δύο και να δημιουργήσουν το πρόγραμμά μου. Λοιπόν, δείχνω λίγο τη διαδικασία. Ωραία. Λοιπόν, τα τέσσερα βήματα λοιπόν για να κάνω, για να δημιουργήσω recovery για μένα είναι τα δύο πρώτα αφορούν τα recovery tokens. Βήμα 1 και βήμα 2. Δηλαδή θα πάω στη Homify, θα κάνω όσα νομίσματα χρειάζομαι recovery tokens και βήμα 2 θα στείλω τα recovery tokens στο recovery, στο πρόγραμμα του recovery, στην πλατφόρμα του recovery. Αυτά τα δύο πρώτα βήματα. Πάμε λοιπόν στη Homify, σε ένα χρήστη. Μπήκαμε στη Homify. Πριν κάνω οποιαδήποτε μετατροπή, σας δείχνω στο wiki και να τονίσουμε στο σημείο αυτό, το έχετε δει και στο disclaimer στην αρχή του βίντεο, τίποτα από ό,τι βλέπετε δεν αποτελεί επενδυτική, οικονομική ή επιχειρηματική συμβουλή. Οτιδήποτε βλέπετε είναι μόνο για τη δικιά σας ενημέρωση, για να εξοικειωθείτε με την πλατφόρμα, να αποκτήσετε μεγαλύτερη δεξιότητα και σίγουρα να είστε όσο πιο ασφαλείς γίνεται σε κάθε ενέργειά σας. Πάμε λοιπόν στο wiki, πάμε στο Νοέμβριο 2025 και κάνουμε κλικ στο δεύτερο report. Είναι δύο report στις 3 Νοεμβρίου. Πάμε στο δεύτερο κατευθείαν και μας ανοίγει τον πίνακα μετατροπής όλων των νομισμάτων που έχουμε σε recovery tokens. Μην κάνετε όλα τα νομίσματα, και αυτό δεν αποτελεί συμβουλή. Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, αφού κάνετε δικιά σας έρευνα πρώτα. Αλλά αν θέλετε να μετατρέψετε κάποια από τα νομίσματά σας σε recovery tokens και να τα στείλετε στην πλατφόρμα, χρησιμοποιήστε να ξέρετε την αναλογία μετατροπής. Δηλαδή, παράδειγμα, 100 SLIC δίνουν 110 recovery tokens. 1.1. LICAR, 100 LICAR δίνουν 120 recovery tokens. 1000 LICAR δίνουν 1200 recovery tokens. Να πούμε μόνο το εξής. Χρησιμότητα νομισμάτων, όπως γνωρίζουμε, να τονίσουμε USDK, νομίσματα που χρησιμοποιούμε για να πληρώνουμε την ετήσια συνδρομή. Άρα, αν δεν έχετε άλλα νομίσματα και θέλετε να χρησιμοποιήσετε USDK, ή αν έχετε νομίσματα, προτεραιοποιήστε να χρησιμοποιήσετε τα νομίσματα USDK τελευταία. Ή αν έχετε MLIC, να γνωρίσετε ή να θυμίσουμε ότι τα MLIC τα χρησιμοποιούμε επίσης για να τα βάζουμε στα μηχανήματά μας, Nodec ή CloudK, ψηφιακές άδειες, να δουλεύουν και να παράγουν έξτρα αξία. Και LeakW, νομίσματα τα οποία τα χρησιμοποιούμε για να τα βγάζουμε έξω ή μπορούμε να τα μετατρέψουμε και αυτά, όπως θα δείτε και στον πίνακα, σε USDC. Τώρα, πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε αυτό. Πάμε λοιπόν στο πορτοφόλι μας, στο wallet, επιλέγουμε τα νομίσματα που θέλουμε. Εδώ πέρα λοιπόν, κάνοντας μια επισκόπηση στο πορτοφόλι, αποφασίζω και θέλω, έστω στο παράδειγμα που θα κάνουμε τώρα, να στείλω 100, να πάρω Homify promo, να φτιάξω ένα recovery balance έστω 100 νομίσματα, εδώ λοιπόν, και να τα στείλω στην πλατφόρμα του recovery. Θα πάω στο swap, θα επιλέξω Homify λοιπόν promo, recovery token, 100 αξία, 100 ποσότητα, συγγνώμη, click, review, proceed, διαδικασία ολοκληρώθηκε. Λοιπόν, αν κάνουμε και ανανέωση στο πορτοφόλι, θα δούμε τα recovery tokens, τέρμα δεξιά, τελευταίο, εδώ. Μην κοιτάτε την αξία, κοιτάξτε κάτω αριστερά την ποσότητα. Έχουμε φτιάξει 110 recovery token. Αυτά λοιπόν μπορούμε να τα στείλουμε στο recovery. Πάμε να δούμε λίγο την πλατφόρμα. Αυτή είναι η πλατφόρμα του recovery. Εδώ ο χρήστης έχει ήδη 810 αρχικό κεφάλαιο, τα οποία είναι 405 μετρητά και 405 recovery token από εδώ. Μόλις στείλω από τη Homify τα 100 ή 110, θα προσθεθούν στο υπόλοιπο εδώ πέρα. Ξαναλέω, στέλνετε στην πλατφόρμα του Recovery μόνο όσα νομίζετε τα χρειάζεστε για να βάλετε στο πρόγραμμα.
Οπότε, μη στείλετε 5-10 χιλιάδες εδώ πέρα, αν δεν έχετε σκοπό να στείλετε 5-10 χιλιάδες USDC. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη διαδικασία ανάληψης, wallet, withdraw. Με το που ανοίγει η ταμπέλα withdraw, select wallet, επιλέγουμε τα recovery token. Έχουμε 110, άρα το 100% balance. Μπορώ να στείλω 100 αν θέλω. Θα στείλω 100. Δεν μας πειράζει. Και έχει ένα ελάχιστο ποσό 10 recovery token. Πατάω review. Πατάω click withdraw. Επιβεβαιώνω με το authenticator μου και η συναλλαγή ολοκληρώνεται με επιτυχία. Με το που πατάω continue και γίνεται ανανέωση εδώ, μόλις πάω στην πλατφόρμα με ένα refresh ή μπορεί να το δούμε και αμέσως, τα 134 έχουν γίνει 234. Τώρα έχω ολοκληρώσει το βήμα 1 και 2 που σας έδειξα εδώ και πάμε να δούμε το άλλο κομμάτι, βήμα 3 και 4, πώς στέλνω USDC στην πλατφόρμα. Για το βήμα 3 λοιπόν, πώς προετοιμάζω τα USDC μου. Έχω δύο επιλογές. Ή θα αγοράσω σε κάποιο ανταλλακτήριο, θα μπορώ να αγοράσω στην Bybit, στην Binance, σε κάποιο άλλο πορτοφόλι, θα αγοράσω USDC και θα τα στείλω στο δικό μου MetaMask, οπότε θα είμαι έτοιμος να κάνω την διαδικασία κατάθεσης ή μπορεί να εκμεταλλευτώ και τα link W, αυτό όμως παίρνει χρόνο, απλώς πρέπει να το ξέρουμε. Στέλνω τα link W στην Coinbase, μετατρέπω τα link W έμεσα σε USDC, μέσα στην Coinbase, στέλνω τα USDC σε κάποιο ανταλλακτήριο, Bybit, Binance, οτιδήποτε. Στο δίκτυο BP20 είναι καλό γιατί είναι οικονομικό, είναι το δίκτυο της Binance, δίκτυο Binance για όσους καταλαβαίνουν. Υπάρχουν ειδικά βιντεάκια για αυτά στο Greek Video Tutorial στο κανάλι με τα βίντεο. Και ο τελικός σκοπός ποιος είναι? Να φτάσουν τα USDC που θέλω να βάλω στο πρόγραμμα, στο πορτοφόλι μου MetaMask ή Rapid Wallet ή οποιοδήποτε άλλο αποκεντρωμένο πορτοφόλι, να τα έχω έτοιμα οπλισμένα στο δίκτυο Arbitrum. Θα κάνω λίγο το βήμα 3, θεωρώντας ότι έχω στείλει link W στην Coinbase και έχω φτιάξει USDC μέσα σε κάποιο ανταλλακτήριο Bybit. Δηλαδή θεωρώ ότι έχουμε ολοκληρώσει αυτά τα τρία βήματα, δηλαδή έχω τακτοποιήσει τα link μου, τα έχω κάνει USDC, είμαι εντάξει, ή θα θεωρήσουμε ότι έχουμε αγοράσει κατευθείαν σε κάποιο ανταλλακτήριο, έχουμε αγοράσει USDC. Εντάξει, αυτή είναι η διαδικασία. Άρα, πάμε λίγο να το δούμε αυτό. Είμαι στην Bybit, έχω αγοράσει USDC και είμαι έτοιμος τώρα να καταθέσω από αυτό το ανταλλακτήριο στο πορτοφόλι μου MetaMask. Ανοίγω το πορτοφόλι κλπ. Τσεκάρω ότι έχω το σωστό δίκτυο. Αν έχω λάθος δίκτυο, παράδειγμα αν είμαι στο Polygon ή αν είμαι στο Ethereum, το αλλάζω, να φτιάξω το δίκτυο που εγώ θέλω. Παράδειγμα εδώ, με ενδιαφέρει να έχω δίκτυο Arbitrum. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Τσεκάρω ότι έχω έστω και ελάχιστα Ethereum μέσα για να πληρώνονται τα ελάχιστα, αλλά χρειάζεται να πληρώνονται τα gas fee κάθε φορά που μετακινώ από και προς το πορτοφόλι νομίσματα και θέλω να φέρω εδώ USDC. Τι κάνουμε λοιπόν για να φέρουμε τα USDC που βλέπετε από το ανταλλακτήριό μου την Bybit στο πορτοφόλι μου MetaMask. Πατάμε το Receive ή λήψη στα ελληνικά. Επιλέγουμε το δίκτυό μας. Ψάχνουμε να βρούμε λοιπόν Arbitrum. Αντιγράφουμε τη διεύθυνση. Πάμε στο ανταλλακτήριό μας. Ανάληψη. USDC. Επικόλληση της διεύθυνσης του MetaMask. Μπήκε. Chain type. Τύπος αλυσίδας Arbitrum One. Πάντα χρησιμοποιούμε την ίδια αλυσίδα. Και ποσότητα 100 νομίσματα. Μετά επιβεβαίωση. Submit. Τσεκάρω τα στοιχεία μου. Το πορτοφόλι μου τα έχω τσεκάρει όλα αυτά, αλυσίδα κλπ. Κάνω διπλά και τριπλά επιβεβαίωση. Submit. Επιβεβαιώνω τη διαδικασία με κωδικούς. Κοιτάω λοιπόν τα mail μου. Βάζω το πρώτο κωδικό.
και authenticator της Bybit, μια και είμαι στην Bybit, ή της Binance ή οπουδήποτε δουλεύω σε κάθε περίπτωση. Είμαι έτοιμος. Submit. Στο συγκεκριμένο ανταλλακτήριο μπορώ να βλέπω. Άρα λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει ουσιαστικά και το βήμα 3, να φτάσουν δηλαδή τα USDC στο δίκτυο Arbitrum. Το επόμενο και τελευταίο βήμα είναι να καταθέσω USDC στο recovery και να δουλεύουν μαζί με ενδεχομένω το υπόλοιπο που έχω. Πάμε λοιπόν να το τσεκάρουμε. Λοιπόν, του recovery μέχρι να φτάσουν τα νομίσματα. Στην πλατφόρμα αυτή έχουμε βάλει initial capital, αρχικό κεφάλαιο και μάλιστα αυτό είναι μία μέρα πριν, δηλαδή στις 6 Νοεμβρίου, καταδέθηκαν 1000 USDC και 1000 recovery tokens από το ποσό εδώ που βλέπετε. Είναι μεγάλο, αλλά είναι προσωπική επιλογή, δεν το συστήνουμε, μόνο αυτά τα απαραίτητα που θέλετε. Λοιπόν, τώρα θα φέρουμε από το MetaMask, να δούμε αν έχουν φτάσει. Όχι ακόμα, περιμένουμε να φτάσουν. Φτάσανε live την ώρα που το κάναμε. Τώρα έχουμε 106 USDC στο MetaMask. Θα βάλουμε 100 από τα νομίσματα του MetaMask και θα πάρουμε και 100 από τα recovery tokens, δηλαδή 100 και 100, 200, και το initial capital από 2.000 θα πάει στα 2.200. Πώς το κάνουμε αυτό? Πάμε λοιπόν να βρούμε το pool που θέλουμε να προσθέσουμε ρευστότητα, το pool του Ethereum USDC, στο οποίο το ετήσιο τρέχον ποσοστό απόδοση είναι 46,44% αυτή τη στιγμή και total value locked, συνολική κλειδωμένη αξία αυτή τη στιγμή είναι 1,4 εκατομμύρια δολάρια, εκ των οποίων τα μισά είναι USDC, τα άλλα μισά είναι recovery tokens. Πατάμε λοιπόν εδώ join pool, μας δίνει πληροφορίες το σύστημα ότι εγώ μπορώ να καταθέσω ανάλογα με το πόσο υπόλοιπο έχω σε recovery tokens. Μπορώ να βάλω αν είχα τώρα διαθέσιμα άλλα 5.145 USD, θα μπορούσα να τα βάλω. Εγώ θα βάλω 100 βέβαια. Επιλέγουμε select token USDC σε δίκτυο Arbitrum, κλικ και βάζουμε εδώ ποσότητα το 100. Πατάμε και έξω, οπότε έχουμε επιλέξει σωστά. Ε, Πριν προχωρήσουμε, τονίζουμε ότι πατάμε το πράσινο κουμπάκι Generate Address, δημιουργία διεύθυνση για μία και μόνο κατάθεση. Generate. Άρα, αν επαναλάβετε τη διαδικασία, θα το ξανακάνετε από την αρχή για να πάρετε καινούργια κατάθεση. Κατάθεση λοιπόν, τσεκάρουμε τα στοιχεία που μας λέει. Αυτή είναι η διεύθυνση κατάθεσης σε δίκτυο Arbitrum. Να στείλουμε USDC. Τι να αντιγράφουμε? Copy, έχει αντιγραφεί η διεύθυνση. Καλό είναι να κάνουμε και ένα screenshot, να έχουμε και ένα αποδεικτικό ότι κάνουμε τη διαδικασία. Μέχρι στιγμή σε πάρα πολλές καταθέσεις που έχω κάνει για προσωπικές σε δικό μου λογαριασμό ή και σε συνεργάτες που έχουμε κάνει live, δεν είχαμε ποτέ κανένα πρόβλημα. Όταν δουλεύουμε το πορτοφόλι MetaMask. Πάμε λοιπόν στο MetaMask κατευθείαν. Παραμένει ανοιχτό το παράθυρο. Δεν το κλείνουμε. Στο πορτοφόλι μας, στο δίκτυο Arbitrum, κάνουμε κλικ πάνω στο USDC. Πατάμε και το Send, αποστολή στα ελληνικά, ανάλογα πώς τι γλώσσα έχετε επιλέξει. Περιμένουμε να ανοίξει το παράθυρο. Διεύθυνση που θα στείλουμε τα 100, διεύθυνση κατάθεσης, paste. Η διεύθυνση που μας έχει δώσει το πρόγραμμα. Τη βλέπετε, την τσεκάρετε. Ποσότητα, ακριβώς στρογγυλά αυτά που θέλουμε να φτάσουν, 100, ανεξάρτητη λέει από κάτω. Εσείς γράψετε 100, πατάτε continue. Επόμενο παράθυρο μας δείχνει τη διαδικασία που θα εκτελεστεί με την τρέχουσα προμήθεια. Προσέξτε, network fee 1 cent σε νόμισμα Ethereum, αλλά είναι 1 cent στο κόστος για να στείλουμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν θέλετε να καταθέσετε πολλά χρήματα, καλό είναι και το κάνετε πρώτη φορά, καλό είναι την πρώτη φορά, εδώ η διαδικασία, καλό είναι την πρώτη φορά να στείλετε ένα μικρό ποσό. Όταν φτάσει, κάντε μια ανανέωση στην οθόνη, καινούρια deposit, καινούρια διεύθυνση κατάθεσης, να στείλετε την επόμενη ποσότητα τη μεγαλύτερη. Έτσι για την δικιά σας εξοικείωση και τη δικιά σας ασφάλεια. Επιβεβαίωση, πορτοφόλι non-custodial. Δεν ζητάει άλλη εξοδότηση γιατί εγώ το χειρίζομαι. Τα έχουμε πει αυτά για το MetaMask.
Η συναλλαγή λέει το πρόγραμμα ότι έχει εκτελεστεί. View activity απεικονίστηκε στο πορτοφόλι, στο activity, στη δραστηριότητα του MetaMask. Φαίνεται εδώ πέρα ότι στείλαμε σε 7 Νοεμβρίου 2025 100 USDC και πάμε και στα tokens. Είχαμε 105,34, τώρα έχουμε 100, τώρα έχουμε μόνο 5 νομίσματα. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να κλείσουμε το παράθυρο και να περιμένουμε τα επόμενα 5 λεπτά να πιστωθούν στο initial capital άλλα 200 αξία. Άρα λοιπόν από 2 θα πάμε 2.200. Μέχρι να γίνει αυτό, να επαναλάβουμε τα εξής βήματα που κάναμε. Βήμα 1 και 2. Πήγαμε στη Homnify, φτιάξαμε όσα recovery tokens θέλαμε και τα στείλαμε στην πλατφόρμα του recovery. Φτιάξαμε το ένα σκέλος, να έχουμε το recovery balance. Βήμα 3, προετοιμάσαμε τα USDC, είτε από κάποιο ανταλλακτήριο τα αγοράσαμε, είτε αφού πειράσαν κάποιες μέρες βέβαια, υλοποιήσαμε τη διαδικασία ανάληψης από Homnify σε Coinbase και από Coinbase σε κάποιο ανταλλακτήριο και δημιουργήσαμε τα USDC μας. Ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος να εκμεταλλευόμαστε τα leak W που παράγονται και να τα κάνουμε USDC και να τα βάζουμε στο recovery. Βήμα 4, καταθέτω USDC στο recovery. Άρα λοιπόν αυτά είναι τα βήματα. Πάμε πάλι στην πλατφόρμα. Θα κάνω refresh. Λογικά δεν θα έχουν φτάσει ακόμα. Θέλουν 2-3 λεπτά ακόμα και να πιστωθούν. Θα περιμένουμε λίγο ακόμα. Στο διάστημα που περιμένουν να έρθουν, να εξηγήσουμε λίγο μερικά πράγματα που βλέπουμε στην πλατφόρμα. Αυτό, όπως είπαμε, είναι το balance που έχουμε το υπόλοιπο σε recovery tokens, που σημαίνει ότι εγώ μπορώ να προσθέσω άλλα 5.145 USDC να τα βάλω να δουλεύουν. Το αρχικό κεφάλαιο, χθες που ξεκίνησε, το κέρδος 2,57 επί του αρχικού κεφαλαίου, άρα το συνολικό ποσό που είναι αυτό, όταν θα κάνω ανάληψη στο κέρδος, αυτό θα μηδενίσει, άρα θα φαίνεται κάτω στο ιστορικό και αυτό accumulated return of investment, συνολική επιστροφή της επένδυσης, 0,13% έχει σχέση με το profit. Αυτό που είναι επίσης σημαντικό είναι τα δύο ποσά που έχουμε εδώ πέρα, πόσα νομίσματα έχουμε βάλει στο recovery, από τα recovery balance και πόσο είναι το κεφάλαιο που έχουμε βάλει σε USDC, ημερομηνίες κλπ. Στατιστικά στοιχεία, πίνακες, πολλά πράγματα βελτιώνονται και αλλάζουν. Εδώ θα βλέπετε το πρώτο μήνα που ξεκινάτε την απόδοσή σας και εδώ δεξιά στο πράσινο θα βλέπετε όλους τους μήνες η απόδοση η οποία θα προστίθεται. Δηλαδή αν τελειώσετε το πρώτο μήνα με $60 και το δεύτερο μήνα με άλλα 40, τον τρίτο μήνα θα γράφει εδώ πέρα 100 και θα μεγαλώνει στη συνέχεια. Εδώ είναι τα δύο ενεργά pool που υπάρχουν, Ethereum USDC και Bitcoin USDC. Για την ώρα χρησιμοποιήστε αυτό ή κατά την κρίση σας, ό,τι θέλετε εσείς, αλλά οι αποδόσεις φαίνονται εδώ πέρα. Τα pool που υπάρχουν πάλι σε οριζόντια γραμμή με τις αποδόσεις και τις τοποθετήσεις μας και οι τρεις ενέργειες που μπορεί να κάνει ένας χρήστης είναι να καταθέτει είτε από το join pool είτε από εδώ, δηλαδή αν πατήσουμε deposit, θα ανοίξει η διαδικασία να καταθέσουμε επίσης extra USDC για να αυξήσουμε τη ρευστότητα. Withdraw profit, διαδικασία θα το δείξουμε σε άλλο βιντεάκι. Από το κέρδος που έχουμε, πόσο μπορούμε να κάνουμε ανάληψη, μέρος ή όλο, ή να το γράψουμε παράδειγμα 2, οτιδήποτε, διαδικασία προχωράμε. Ή επίσης ανάληψη κεφαλαίου, έχουμε βάλει 1.000 δικά μας USDC, μπορώ να τα ζητήσω να τα πάρω όλα με την προϋπόθεση, με την σημείωση μάλλον, να πούμε ότι αν τραβήξω το κεφάλαιό μου, τα 1.000 recovery tokens που αντιστοιχούν εδώ πέρα, ουσιαστικά καίγονται. Αυτό σημαντικό να το τονίσουμε. Πάμε λοιπόν να τσεκάρουμε το πρόγραμμα. Λογικά έχουν φτάσει τα νομίσματα για ανανέωση. Ωραία, φτάσανε, τα βλέπουμε εδώ πέρα. Αφαιρεθήκαν 100 από το balance που είχαμε τα recovery, μπήκαν εδώ και μπήκαν και τα 100 USDC. Και αντίστοιχα τα 1.000 και 1.000 γίνουν 1.100 και 1.100. Τώρα το πρόγραμμα αύριο θα δώσει αναλογικά λίγο περισσότερες προμήθειες γιατί είναι λίγο μεγαλύτερο το κεφάλαιο. Τονίζουμε ότι αν μείνουν έτσι τα πράγματα,
Αυτό θα δουλεύει μέχρι τα 2.200 να δώσουν συνολικά profit 4.400, τα οποία μπορούμε να τα κάνουμε ανάληψη όποτε θέλουμε εμείς. Και στο τέλος της ημέρας, όταν λέω στο τέλος της περίοδου καλύτερα, όταν πάρουμε και τα 4, έχουμε ήδη εισπράξει τα 4.400, κάνουμε απόσυρση το κεφάλαιό μας των 1.100 USDC, το οποίο είναι η δικιά μας δραστηριότητα που το βάλαμε στο πρόγραμμα και δουλεύει για μας. Ελπίζω να βοήθησα. Να τονίσω και πάλι ότι τίποτα από ό,τι βλέπετε δεν αποτελεί επιχειρηματική, οικονομική, επενδυτική συμβουλή. Είναι διαδικασίες που ισχύουν σήμερα, Παρασκευή 7 Νοεμβρίου 2025. Ενδεχομένως κάποια πράγματα, όχι ενδεχομένως, πιστεύω ότι κάποια πράγματα θα βελτιωθούν σίγουρα στην πλατφόρμα, θα τελειοποιηθούν από την εταιρεία, θα είναι λίγο διαφορετικά στο εγγύς μέλλον. Μείνετε συντονισμένοι με την ελληνική κοινότητα, με όλες τις ενημερώσεις και όλες τις ανακοινώσεις. Εύχομαι να καλές τοποθετήσεις, καλά κέρδη, να είστε πάντα ασφαλείς. Να είστε καλά για σας.